Υπεραγία θέλοντο και σώσον ημάς, τυχημός σωτηρία, όσοι θέλησαν σώτερ, οικονομήσαστε. Τι έχουμε μπροστά μας, τι 2022 είναι αυτό? Το 2022 θα γίνει η κάθαρση. Κάθαρση. Το 2022, παιδί μου, θα έρθει η προσγείωση. Θα έρθει η αποκάλυψη. Θα αποκαλυφθούν του καθενός μας οι καρδιές. Και ο Ιησούς θα φτιάξει τον δικό του στρατό, του θεϊκού έρωτα. Το πρώτο τάγμα σχεδόν τελειώνει πλέον. Το πρώτο τάγμα των ομολογητών. Το δεύτερο τάγμα τώρα ξεκινάει. Είναι το τάγμα, το αναρρύθμιτο τάγμα εκείνο που ερωτευτούν με όλη τη δύναμη της καρδιάς τους τον μικρό Ιησού. Και σαν κέντρο της ζωής τους θα έχουν τον μικρό Ιησού. Γιατί, παιδί μου, για να δεχτείς την αληθινή αγάπη, την άδολη αγάπη, πρέπει να γίνεις παιδί. Γι' αυτό και ο Χριστός δεν ήρθε σαν διοικητής, δεν ήρθε σαν μεγάλος να διοικήσει τον κόσμο. Ήρθε σαν μωρό να κατακτήσει την καρδιά μας. Θέλει να γίνει καρδιοκατακτητής και όχι σωματοκτονός. Γιατί ο Σατανάς ήδη ξεκίνησε. Θέλει να κάνει αυτό που έκανε τότε με τη γέννηση του Χριστού. Με δολοφονία ξεκίνησε η γέννηση του Χριστού από μίσος του Εωσφόρου και τώρα πάλι από μίσος για την ανθρωπότητα που ανήκει στον Θεό, ξεκινάει πάλι με μια παγκόσμια δολοφονία. Ψυχασθενείς, νευρωτικοί, ιατροί, επιστήμονες, πολιτικοί, ανόητοι εκκλησιαστικοί και αυτοί οι δύο αντίθετος και ψευδοπροφήτης θα φέρουν την καταστροφή. Όμως, να ξέρουν ότι πρώτοι που θα καταστρέφουν, όσοι θα μείνουμε μέσα στην καρδιά μας, όσοι θα αφήσουμε τον Χριστό να μείνουμε στην καρδιά μας, σαν καρδιοκατακτητής της αγάπης μας και του θεϊκού έρωτά μας, να ξέρουμε ότι και θα μας φυλάξει ο Θεός και θα μας αναδείξει σαν τα ωραιότερα μέλη της οικογένειάς του. Εγώ ποθώ, αγαπητέ Στέφανε, να είμαι μέσα σε αυτή την οικογένεια του Ιησού. Και θέλω από σήμερα ο Ιησούς μου να μην είναι μόνο ο έρωτας της καρδιάς μου, αλλά να είναι ο άνθρωπός μου. Όλοι ψάχνουμε έναν άνθρωπο να κουμπίσουμε, να γοητευτούμε. Όλοι ψάχνουμε έναν άνθρωπο να πούμε, να ειρηνεύσουμε και να γαληνεύσουμε. Για μένα αυτός είναι ο άνθρωπος μου. Ο μικρός Ιησούς. Αυτό το μικρό παιδί της Βιθλεέμ. Εγώ αυτό εύχομαι σε όλους και σε σένα, να γίνει αυτό το μικρό παιδί της Βιθλεέμ, ο μέρας έρωτας της καρδιάς μας, που δεν θα μπορέσει ο Σατανάς ποτέ να κατακτήσει τη δικιά μας την καρδιά. Ό,τι και αν κάνει, ό,τι και αν κάνει, ό,τι και αν έρθει. Εγώ αυτό θα ήθελα να σας πω. Πατέρα μου, θέλω θερμά να σας ευχαριστήσω. Θερμά να σας ευχαριστήσω για αυτή την πολύ ωραία κουβέντα που είχαμε, που μας γεμίσατε λίγο αγάπη την καρδούλα μας. Το είχαμε ανάγκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Θεός σας ευλογεί όλους, παιδί μου. Να είστε καλά, να είστε καλά. Υπεραγία θέλοντο και σώσον ημάς, τυχημός σωτηρία, όσοι θέλησαν σώτερ,